Τις νέες τεχνολογίες επιστρατεύει καινοτομώντας ο Δήμος Χανίων για την βελτιστοποίηση της προβολής του τουριστικού προϊόντος. Έτσι δημιούργησε μια εφαρμογή για κινητά τηλέφωνα με την ονομασία Χανιά Tour Guide, η οποία διατίθεται δωρεάν μέσα από το διαδίκτυο. Σε αυτή την εφαρμογή, ο κάθε επισκέπτης μπορεί να βρει χρήσιμες πληροφορίες για τα μνημεία του Δήμου μας, τους αρχαιολογικούς χώρους, τις παραλίες, τις εκκλησίες και τα μοναστήρια, τους χώρους διασκέδασης και γενικά τις δραστηριότητες ψυχαγωγίας που μπορεί να βρει κατά τη διάρκεια παραμονής του στα Χανιά. Επίσης, μπορεί να αναζητήσει χρήσιμο υλικό για την ιστορία, τον πολιτισμό και την κριτική διατροφή. Η εφαρμογή αυτή έχει αναπτυχθεί σε 2 γλώσσες, ελληνικά και αγγλικά, με δυνατότητα επέκτασης και σε άλλες γλώσσες σε επόμενη φάση. Καινοτομία της εν λόγω εφαρμογής είναι ότι ο χρήστης έχει τη δυνατότητα να διαμορφώσει, να προσωποποιήσει τα ενδιαφέροντά του και τις προτιμήσεις του, να φτιάξει δηλαδή ένα προσωπικό ταξιδιωτικό οδηγό κατά τη διάρκεια της παραμονής του στα Χανιά. Μπορεί να επιλέξει και να ακολουθήσει συγκεκριμένες διαδρομές που του προτείνουμε εμείς. Προσκαλώ λοιπόν όλους τους τουριστικούς φορείς και τους πολίτες της πόλης να είναι τη Δευτέρα 17 Φεβρουαρίου και ώρα 6 το απόγευμα στο Κέντρο Αρχιτεκτονικής Μεσογείου στην εκδήλωση παρουσίασης αυτής της εφαρμογής για τα κινητά και βέβαια της νέας ιστοσελίδας τουριστικής πληροφόρησης που δημιουργήσαμε λίαν προσφάτως. Παράλληλα, ο Δήμος Χανίων δημιούργησε και μια ιστοσελίδα για την τουριστική προβολή στην ηλεκτρονική διεύθυνση www.haniatourism.com. Η ιστοσελίδα αυτή θα ενεργοποιηθεί τη Δευτέρα 17 Ιανουαρίου. Αυτές οι ενέργειες μας εντάσσονται στα πλαίσια της νέας έξυπνης τουριστικής πολιτικής που έχουμε εφαρμόσει τα τελευταία 3 χρόνια ως Δήμος, η οποία αξιοποιεί τα σύγχρονα μέσα τεχνολογίας και χαρακτηρίζεται από την προσπάθεια για αυξημένη εξωστρέφεια και εντονότερη παρουσία και συμμετοχή του Δήμου μας στο διεθνές τουριστικό